Γεια σας. Σας έχω ετοιμάσει μια πολύ ιδιαίτερη συνταγή, η οποία έχει πολύ μεγάλη αξία για μένα. Είναι η συνταγή που μου έφτιαχνε η γιαγιά μου και μου άρεσε πάντα, το Imam Baldi. Το όνομα αυτού του φαγητού έχει δύο εκδοχές στην ιστορία. Η μία λέει ότι ο Ιμάμις είδε τη γυναίκα του να μαγειρεύει με τόσο πολύ λάδι το φαγητό και επειδή ήταν πάρα πολύ τσιγκούνης, λιποθύμησε. Η άλλη εκδοχή λέει ότι ήταν τόσο νόστιμο που έφαγε τόσο πολύ ο Ιμάμις και τελικά λιποθύμησε. Εγώ μάλλον κρατάω τη δεύτερη ιστορία. Πάμε να δούμε όμως πώς γίνεται κιόλας. Ξεκινάμε με το κρεμμύδι. Το κρεμμύδι είναι κομμένο εμισέ. Για να θυμίσω πώς κόβεται το εμισέ, παίρνουμε ένα κρεμμύδι και το κόβουμε με τις γραμμές ουσιαστικά προς τα πάνω, κατά αυτόν τον τρόπο. Κρεμμύδι εμισέ. Το ίδιο κάνουμε και στο σκόρτο. Η επόμενη μας κίνηση είναι να το μαγειρέψουμε. Ανάβουμε λοιπόν τη φωτιά, θερμαίνουμε το σκεύος, το οποίο είναι μια ρηχή κατσαρόλα. Βάζουμε όλο το κρεμμύδι μέσα και ελαιόλαδο. Σοτάρουμε αρκετά καλά, χωρίς όμως να πάρει πάρα πολύ χρώμα. Προσθέτουμε πιπέρι, αλάτι, κανέλα, δάφνη και προαιρετικά, αν θέλουμε, λίγα φρέσκα βότανα, όπως η φρέσκια ρίγανη. Και φυσικά, βασικό συστατικό είναι το μπαχάρι. Το μπαχάρι, όπως και όλα τα καρικεύματα, καλό είναι να τα σπάμε σε ένα γουδί τελευταία στιγμή. Έτσι κρατάνε όλα τα αρώματά τους και μας δίνουν πολύ μεγαλύτερη ένταση από ένα μπαχαρικό το οποίο έχουμε τρίψει και το έχουμε κρατήσει για αρκετό καιρό. Επόμενο βήμα είναι να το σβήσουμε με κόκκινο κρασί. Αφήνουμε να εξατμιστεί λίγο το κρασί και προσθέτουμε λίγο πελτέ, δηλαδή συμπυκνωμένη ντομάτα. Η συμπυκνωμένη ντομάτα είναι αρκετά δυνατή, γι' αυτό δεν χρησιμοποιούμε πάρα πολύ. Όχι παραπάνω από μια κουταλιά της σούπας ή και λίγο λιγότερο. Το επόμενο βήμα είναι να βάλουμε λίγο νερό, να ανακατέψουμε και να χαμηλώσουμε πάρα πολύ τη φωτιά. Σκεπάζουμε και μέχρι να γίνουν τα κρεμμύδια, δηλαδή η γέμιση, πάμε να δούμε τι κάνουμε με τις μελιτζάνες. Παίρνουμε μια μελιτζάνα και την κόβουμε κατά μήκος, μαζί με το κοτσάνι. Παίρνουμε ένα μικρό μαχαίρι και με αυτόν τον τρόπο τη χαράζουμε. Ζεσταίνουμε πολύ καλά το τηγάνι και μόλις ζεσταθεί προσθέτουμε ελαιόλαδο. Η παραδοσιακή συνταγή είναι με ελαιόλαδο. Αν εμάς όμως μας φαίνεται πολύ βαρύ σε γεύση, καλό είναι να το μπλέξουμε με λίγο ηλιέλαιο ή με κάποιο σπορέλαιο. Αφού λοιπόν ζεσταθεί το λάδι, ξεκινάμε το τηγάνισμα. Τηγανίζουμε πρώτα από τη μεριά της φλούδας. Τηγανίζουμε από την κάθε πλευρά περίπου 5 λεπτά. Τοποθετούμε τις μελιτζάνες σε ένα σκεύος και η επόμενη μας κίνηση είναι να τις γεμίσουμε. Τελευταία στιγμή κόβουμε λίγο μαϊντανό, χοντροκομμένο και το ανακατεύουμε μαζί με το κρεμμύδι που έχουμε ψήσει. Είμαι σίγουρος ότι έχετε ακούσει ότι τις μελιτζάνες τις βάζουμε μέσα σε ελαττόνερο για να ξεπικρίσουν. Εν μέρει ισχύει, αλλά περισσότερο για τις βιολογικές, διότι έχουν πιο χοντρή φλούδα και πιο χοντρό σπόρο και συνήθως είναι και πολύ πιο πικρές από τις συμβατικές. Η επόμενη μας κίνηση είναι με 2 κουτάλια να ανοίξουμε σαν βάρκα τη μελιτζάνα και πολύ προσεκτικά τις γεμίζουμε. Αφού τις γεμίσουμε, τις ψήνουμε στο φούρνο σε 180 βαθμούς για περίπου 10 με 15 λεπτά. Το Imam Baldi είναι έτοιμο, είναι πάρα πολύ απλό όπως είδατε. Καλή επιτυχία και είμαι σίγουρος ότι θα σας αρέσει. Θα ξαναπούμε στο επόμενο βίντεο.